Τη ενδεκάτη του αυτού μηνός, μνήμη της Οσίας Μητρός ημών Θεοδώρας της Βασιλίσσης. Η μακαριωτάτη και αείδημος Αγία Θεοδώρα, η σήμερον εορταζομένη, ήτο από την Ανατολήν, η οποία ευλάστησεν εις το γένος της και την πατρίδα της, ως ρόδον πολύτιμων και ειδείπνεων. Από την ενάρετον και θαυμαστήν πολιτεία της, επειδή αφού αυξηθείς αέφθασεν εις την ηλικίαν του κορασίου, δεν εισχωλεί το ως του τωρινού καιρού τα κοράσια, εις μάταια και άσεμνα παίγνια, μήτε εις καλοπισμούς ή εις άλλα άτακτα έργα, αλλά ως αγίων εκλεκτών του Θεού, εφαίνεται εξ αρχής, οποία ήθελε φανεί κατόπιν, ως παράδειγμα έχουσα και μιμουμένη, τους ιδίους γονείς της, εις τα θεία, τα σελεημοσύνας και εις όλα τα άλλα με ταπείνωσιν και αγάπην. Προς τους οποίους έχουσα η Αγία, τελεία υπακοή, προέκοπτε εις κάθε είδος αρετής και ήταν μέσα στο Ευαγγέλιο του Κυρίου. Βλέποντες λοιπόν οι γονείς της ότι επρόκοπτεν, υπερηφραίνοντο και δοξάζον τον Θεόν. Και σκέπτοντο με να την υπανδρέψουν, εφρόντιζον όμως να έβρουν άνδρα ομοίως με αυτήν. Αλλά δια να μη στερήσομεν τους ακροατάς οι οποίοι αγαπώσει, ας ακούσομεν με τα προσοχής. Όταν βασίλευσεν ο Αλέξιος ο Κομνηνός στην Κωνσταντινούπολην, ή το ειρήνη και ομόνοια στους χριστιανούς. Αλλά ακούσατε τι ενήργησε ο εχθρός της αληθείας ο διάβολος, ως της πάντοτε φθονεί την σωτηρία των ανθρώπων. Ο Αλέξιος ούτως ο Κομνηνός εχειροτώνησε τον Μιχαήλ Κομνηνών, αυθέντην εις όλων των Μωρέαν, ως όντα από το γένος του. Ή το δε εις την Νικόπολην και Αιτωλίαν, άλλος αυθέντης, ονομαζόμενος Σεναριχήμ. Αυτός και ο Μιχαήλ είχον γυναίκας νομίμους δύο πρώτας εξαδέλφας από καθολικό νέμα του βασιλέως Αλεξίου. Ο δε Ιωάννης ο Πετραλήφης, ο πατήρ της μακαριωτάτης Αγίας Θεοδώρας, ήτο τότε νέος κατά την ηλικίαν και ανήπανδρος, και εις τον οποίον ο βασιλεύς Αλέξιος έδωκεν ως νόμιμον γυναίκα μίαν ευγενεστάτην αρχοντοπούλα. Έπειτα τον έκαμε και μέγαν αυθέντην ή να εξουσιάζει όλην την Θεσσαλονίκην και την Μακεδονίαν. Ο δε Σεβασμοκράτορ Ιωάννης ο Πετραλήφης, ο πατήρ της Αγίας, ως της πρώτερον ήταν ο αυθέντης της Θεσσαλονίκης και όλης της Μακεδονίας, μεταξύ των άλλων πεδίων όπου εγέννησε στην Θεσσαλονίκη, προτού την καταλάβουν οι Φράγκοι, εγέννησε και την Αγίαν Θεοδώραν. Κατ' εκείνον όμως των καιρών βασιλεύστην στον Βουλγάρων ονόματι Ασάν, ευρισκόμενος εις τόπον καλούμενον Ζαγορά, δεν ήθελε να υποταχθεί στον βασιλέα Θεόδωρον. Όθεν ο Θεόδωρος οδήγησε στρατών και επετέθη του βασιλέως Ασάν. Αλλά ούτως επειδή είχε πολλήν στρατών, συνέλαβε τον βασιλέα Θεόδωρον και κατά διώξας τον επίασε και τον ετύφλωσεν. Έπειτα έστειλε και έφερον τον Μιχαήλ Δούκα, ιόν του Μιχαήλ Δούκα αδελφού του Θεοδώρου, ομού με την μητέρα του από την Μωρέαν, εν θα είχε καταφύγει, δια να μην τον φωνεύσει ο πατραδάδελφός του Θεόδωρος. Εκεί λοιπόν ήτο και η Αγία Θεοδώρα, παρθένος πολύ και ωραία, καθαρά των κακών, ως χρυσίων και ελευθέρα. Τελειοθέντων δε των γάμων, και καθίσας εκεί κατά καιρών, έπειτα μετά της Αγίας Θεοδώρος, ήρθον και με μεγάλην και λαμπράν δορυφορίαν εις την Άρταν, της οποίας και κτίσας εξώτυχων φρούριων, το οποίον φαίνεται σήμερον, κατόκισε του λοιπόν εις αυτόν. Και ο μεν Μιχαήλ Δούκας εφρόντιζε πως να κυβερνά βασιλικός, και να διοικεί επενετός και εν δόξω στην βασιλεία του. Η δε Αγία Θεοδώρα ελθούσε εις το ύψος της βασιλείας δεν υπερηφανεύετο δια την εξουσίαν και μεγαλειότητα, καθώς κάμνουσι μερικέ γυναίκες ανόητοι σήμερον, όπου όχι να βασιλεύσωση, αλλά μόνον ολίγην ανάπαυση να έχωση, και νοδοξούν και καταφρονούν τα σωμοποίηστους των χριστιανών. Νομίζουσε τον εαυτόν τον ως αθάνατον. Αλλά καταφρονήσασα τα πάντα, εφρόντιζε πάντοτε πώς να χορτάσει τους πεινασμένους πτωχούς, αδελφούς τους Χριστού, πώς να ενδύσει τους γυμνούς και να στολίσει την ψυχήν της με την ελεημοσύνη. Δεν επαρεδόθη εις χαράς και ξεφαντώματα, αλλά εις νηστείας και προσευχάς. Δεν έκρινε εύλογο να περιπατεί στα περιβόλια και άλλους περιπάτους με σκλάβας και νέας, η αρχόντισα καθώς σήμερον κάμνους είναι γυναίκες, χαίρουσα να προσεύχεται εις τον Κύριον. Αλλά εισυλλογίζεται πάντοτε πώς να προσφέρει την αγάπη της. Και ως αν μήτυρ φιλόστοργος προς πάντα σφαιρωμένη,
πολλούς ομού και κατά μέρος, ένα προς ένα, μετά πολλής προθυμίας, ως μεν βασίλισσα να ευεργετεί, ως μήτρη τα τέκνα της να περιποιείται, ως αδελφούς τους άλλους να δεξιούται και ως συνδούλους τους λοιπούς να θεραπεύει, μηδενός καταφρονούσα. Αλλά ο ανθρωποκτόνος διάβολος, ως της προσπαθεί καθεκάστην με κάθε τρόπον να κλέψει την σωτηρία των ανθρώπων, βλέπων την Αγία να καταγίνεται με τόσην χαράν και αγαλίασιν της ψυχής της εις τον αγώνα της αρετής και εις την αδιάκοπον ελεημοσύνην, έβαλε τον Μιχαήλ ουδέ υποφέρον να βλέπει την τόσην προς τον Θεόν ευσέβειαν και υπακοήν της Αγίας να μεταχειριστεί διαφόρους τρόπους και μηχανάς εναντίον της. Και μη δυνάμενος, μη δε κάνει στη σαρκός τα θελήματα να την ρίψει, επειδή πολλάκισε γύρας πόλεμον σαρκός κατά αυτής, δεν ειδηνήθη ο αλητήριος να κρυμνήσει την αδαμάντινον Θεοδόραν εις το θανατηφόρον του θέλημα. Οπλίστη ο κακός πολεμιστής, δια να την πολεμήσει κατάλλων τρόπων, νομίζων ότι θα την αδυνατήσει. Όθεν έστρωσε την καρδίαν του ανδρός της Μιχαήλ διέρωτος προς μίαν αρχόντισαν χείραν, ή της κατόκι εκεί πλησίων γαγρινήν ονομαζομένην, και η οποία με τας μαγείας της κατήντησε τον βασιλέα εξωφρενών. Εις τόσιν δε μανίαν τον έφερεν, ώστε πλέον την πόρνην, ως ινδίαν γυναίκα συνανεστρέφετο. Την δε Θεοδόραν κατεφρώνει, την έρδερνε και διαφοροτρόπο σε κακοποιεί, χωρίς να σκέπτεται ούτε των φόβων του Θεού, ούτε την εντροπήν των ανθρώπων. Επρόσταξε δε και τους δούλους του και όλους του παλατίου του να μην υπακούσουν εις την Αγίαν, μήτε το όνομά της να αναφέρωσιν, αλλά καταφρονούνται σε αυτήν να υπακούσει και να γνωρίζωσι δια κυρίαν τον την Μιχαλίδα εκείνην γαγρινήν και εκείνη στο θέλημα να κάμνουσιν. Ω της μακροθυμίας σου Χριστέ Βασιλεύς Θεέ μου, πώς δεν επρόσταξε την γη να καταπιεί την πόρνην εκείνην, δια τα κακά και τας μαγείας, όπου έκαμνε στην Αγίαν δούλην σου Θεοδόρα, μακροθυμείς ναι δέσποτα εις των απάντων την σωτηρίαν. Διαμέσου δε των πειρασμών τους οποίους υπέφερεν η Αγία ευχαρίστη των Θεών με αγρυπνίας, νηστείας και προσευχάς, λογιζομένη όλα σε εκείνας τας θλίψεις ως πολυτελής ουρανίους Μαργαρίτας, χωρίς να αγωγγίζει. Αλλά αποξενωθήσα του βασιλέως και αποδιωχθήσα περί επάτη 5 χρόνους ένθεν κακήθεν, πεινασμένη, ξενιτευμένη, κακονυχτισμένη, ταλαιπωρούμενη, πικρίας και μύρια κακά δοκιμάζουσα. Και εν τούτης πάντοτε ύψωνε τα σχήρας της εις τον Θεόν και τον ευχαρίστη παρακαλούσα να επιβλέψει στην ταπείνωσή της και να συγχωρήσει τον άνδρα της, οικονομών φιλανθρώπος κατά αυτόν δια την σωτηρίαν της ψυχής της. Εκράτη δε και μικρόν βρέφος εις τα σχήρας της, το οποίον είχε με τον βασιλέα πριν την αποδιώξει. Ούτω δε περιπλανωμένη προς τα σύνορα της Πρενίστας, εν τη ερήμο, εξήλθε μίαν ημέραν κατά τύχην εκ του δάσους και διαθελήματος Θεού την είδεν ιερεύς από την Πρένισταν ευλαβής και ενάρετος άνθρωπος. Ως της την ηρώτησε, ποια είναι και πόθεν και πώς ευρέθη εκεί. Επειδή δε δεν ήθελε να του φανερώσει την αλήθειαν, την όρκησεν εις τον Θεόν να μην κρύψει τίποτε. Ήρχισεν όθεν κλαίουσα να ομολογεί πάσαν την αλήθειαν. Μαθών δε ο ιερεύς το όνομά της και ποια ήτο, την επήρεν ευθύς εις τον οίκον του. Μετά του τέκνου της και έλαβεν αυτός την φροντίδα αυτής και όσα εχρειάζοντο. Επειδή μίαν ημέραν όταν έλειπε ο βασιλεύς έξω μακράν του παλατίου, συναχθέντες οι πρώτοι άρχοντες του παλατίου, ως εκθελήματος Θεού, εισήλθον έξαφνα εις το παλάτι και λαβώντες την Μιχαλίδα εκείνην την γαγρινήν, την ετιμώρησαν τόσον πολύν με επιτιδίους τρόπους, ώστε εμαρτύρησεν ότι αυτή το η αφορμή όπου εξεδίωξεν ο βασιλεύς την Αγίαν και ότι έκαμνε μαγείας και έσυρε τον βασιλέα πλησίων της. Και εν συντομία ομολόγησεν ότι όλα όσα συνέβησαν εις το παλάτι εγένοντο εξαιτίας της. Ενώ δε οι άρχοντες ετιμώρουν την πόρνην εκείνην, έφτασεν ο βασιλεύς και μαθών τα γενόμενα ότι ομολόγησε, δηλαδή η γαγρινή ότι με ματας μαγείας τον έσυρε πλησίων της, ήλθεν εις τον νουν του και μετανοήσας δια την αμαρτίαν όπου έκαμνεν, έστειλε ευθύς ανθρώπους ή να έβρουν την Αγίαν Θεοδόραν. Ερευνώντες δε οι απεσταλμένοι από τόπου εις τόπον, έφτασαν και εις την Πρένισταν, όπου η Αγία εφυλάσσετο υπό του ιερέως. Η οποία μαθούσα την μετάνοιαν του βασιλέως και όσα συνέβησαν εις την Γαγρίνην,
εφανερώθη κατά τη συμβουλήν και παρακίνησιν του ιερέως εις εκείνους ήτιν εστιν εζήτουν. Επιστρέψασα λοιπόν με τους απεσταλμένους εις τα ανάκτορα, επροξένησε πολύ νεφροσύνην εις όλους και όφελος. Και γένετο μεγάλη χαρά και αγαλίασης εις όλην την άρταν, κατ' εκείνας τας ημέρας, δια την έβρεσιν και αποκατάστασιν της μακαριωτά της Αγίας Θεοδόρας. Του δε λοιπού εγένετο αυτή οδηγός της ψυχικής σωτηρίας, του ανδρός της βασιλέως Μιχαήλ. Παρόλον δε ότι είχον την επίγειον βασιλείαν, εφρόντιζον μάλιστα να αποκτήσωση και την ουράνιον. Τι ούτους κάμνει ο φόβος του Θεού εκείνους, ήτινες είναι ευλαβής εις τα θεία. Πράγματι, τόσον κατέπισεν η Αγία Θεοδόρα τον βασιλέα Μιχαήλ στο καλόν, ώστε τον έκαμνε και κατεφρόνησε όλα τα πρόσχερα και φθαρτά τούτου του κόσμου και έγιναν και οι δύο πηγή της ελεημοσύνης. Προς τούτη συνεβούλευσε τον βασιλέα και έκτισε δύο ωραιοτάτους και πανσέπτους ναούς, της Παναγίας Παντανάσης και της Παναγίας Οδών Βρύσεως, κτίσασα εκ θεμελίων και η Αγία η ίδια η Θεοδόρα, ναών εις το όνομα του Αγίου Μεγαλομάρτυρος Γεωργίου, ως γυναικείων μοναστήριων. Με το λίγον καιρόν απέθανεν ο βασιλεύς Μιχαήλ. Όθεν μήνασα η Αγία Ελευθέρα, να κάμνει όσα επεθύμη αυτή, έγινεν ευθύς καλογραία. Από τότε ύφξησε περισσότερον τας νηστείας και αγρυπνίας και τας λοιπάς αγαθοεργίας. Προσθέτουσα εις τους κόπους εις τας αγρυπνίας και άλλας ολονικτίους προσευχάς περισσότερας και ψαλμωδίας. Εταλαιπώρη το σώμα της με τας μεγάλας νηστείας. Υπετάσε το εις όλας τας καλογραίας χωρίς οκνηρίαν. Αν έβλεπε κανέναν, ως της ειδική το έμενε πλησίον του και τον εβοήθη. Εις τα ορφανά και τα σχήρας έδιδεν όσαν έπρεπεν και ήταν πάντοτε μαζί τους. Εν τούτης επλησίασε και ο θάνατός της, αλλά ο Θεός ως της αποκαλύπτει τα πάντα εις εκείνους ήτινες τον φοβούνται και κάμνουσι το θέλημά του το Άγιον έδειξε και εις την οσίαν μητέραν ημών Θεοδόραν την ώραν του θανάτου της. Αλλά επειδή εκείνη η γάπα να ζήσει ακόμη έως ότου τελειώσει των θείων της ναών, καλώς όσον αυτή ήθελε παρεκάλεσε τον Άγιον Γεώργιον και την υπεραγίαν Θεοτόκον να παρακαλέσουν τον μονογενήν της Υιό να την αφήσει να ζήσει ακόμη 6 μήνας. Όταν δε τελείωσαν οι 6 μήνες, έκραξεν όλα στα σκαλογραίας και παρήγγειλε εις αυτάς να κάμνουσι τα περισσοτηρίας. Διδάξασα δε καλώς τα πάντα, με πολλήν χαράν και αγαλίασιν παρέδωκε την Αγίαν της ψυχήν εις χείρας Θεού, τον οποίον εδούλευεν αόκνος με μόχθους νηστείας και αγρυπνίας. Διό και ο Θεός την ανέπαυσεν εις την ουράνιόν του βασιλείαν. Πρέπει όθα να καυχάται και αυτή, λέγουσα μετά του Αποστόλου Παύλου, τον δρόμον τετέλεκα, την πίστην τετήρικα, λοιπόν από κητέμιο της δικαιοσύνης Στέφανος, τον οποίον απέδωκεν ως χρέος εις αυτήν ο Κύριος ημών Ιησούς Χριστός με το να την δοξάσει ου μόνον εν ουρανής, αλλά και επί της γης με άπειρα θαύματα. Διότι όσοι ελθόντες εις τον ναό της Αγίας προσέπεσαν εις αυτήν με τα πίστεως, ελυτρώθησαν από δεινάς ασθενείας και μεγάλα νοσήματα δια πρεσβειών της Αγίας. Εις τυφλούς απέδωσε το φως των, δαιμονισμένους ιάτρευσε και άλλων πολλών ειδών ασθενείας εθεράπευσε. Και ου μόνον τότε, αλλά και σήμερον, και όχι μόνον όσοι έρχονται εις τον ναό της, αλλά και όσοι από μακρόθεν ήθελον την επικαλεστεί με τα πίστεως, είτε εάν εις την θάλασσαν κινδυνεύωση, είτε εάν εις ληστάς περιπέσουσιν, είτε εις άλλων θλιβερών συμβάν ήθελε συμβεί, είτε εις δαιμονικών πάθος, φθάνει ευθύς θεραπεύουσα την χρίαν του καθενός και αποπληρούσα εκάστου επιθυμίαν. Ακούσατε πως τιμόμεν των Θεών με τα μέλης μας και με το σώμα μας. Όταν ο διάβολος μας φέρει λογισμούς της πορνείας και άλλων κακών και εμείς δε τους δεχόμεθα, τότε τιμόμεν των Θεών. Όταν μας εμβάλλει φθόνων κατά των αδελφών και ομοπίστων μας χριστιανών και γειτόνων μας και εμείς δε τους φθονούμεν, τότε τιμόμεν των Θεών. Όταν μας συγχύζει και μας κινεί εις έχθραν κατά τεινών και εμείς δε τους εχθρευόμεθα, τότε κατεσχύνεται ο διάβολος, τότε δοξάζεται ο Θεός. Όταν δεν απλώνομεν τα σχήρας μας εις αδικίας και κλοπάς, τότε δοξάζεται ο Θεός και κατεσχύνεται ο διάβολος. Όταν με τα σχήρας μας δίδομεν ελεημοσύνην και με το στόμα μας προσευχόμεθα, τότε δοξάζεται ο Θεός. Όταν με τα προσοχής ακούομεν τα θείας γραφάς και το Άγιον Ευαγγέλιον,
τότε δοξάζομεν τον Θεό με τα μέλη μας και με το σώμα μας, τα οποία δεν είναι δικά μας, αλλά δικά Του, διότι τα αναγέννησε με το Άγιον Βάπτισμα, τα υπερέλαμψε με τα στίας αυτού χάριτας, τα απεθέωσε με την ένσαρκον αυτού οικονομίαν, με τα πάθη τα Άγια και με την Θεία Ανάσταση. Αυτά στα θείας και ιεράς παραγγελίες του Ευαγγελίου ακούσασα, εξετέλεσεν η Αγία Θεοδώρα. Μάλιστα τώρα, ότε είναι η Αγία Τεσσαρακοστή, ας φροντίσομεν περισσότερο να δοξάσομεν τον Θεό με τα μέλη μας και με το σώμα μας, και καθώς αφήσαμεν τα φαγητά, το κρέας, τα οψάρια και άλλα αρτήματα, ούτως ας διώξομεν από τον εαυτόν μας και τα άλλα κακά, την κατάκριση, την συκοφαντίαν, την αρπαγήν, την αδικίαν, των οφθόνων, την καινοδοξίαν, των φόνων, την έκθραν, την υπερηφάνιαν, την πορνίαν και τα άλλα, δια να δοξαστεί από ημάς ο Θεός. Και έτσι λοιπόν και εμείς να συμπορευθόμεν εις την Αγίαν του Βασιλείαν. Αυτήν την ελεημοσύνη να κάμνομεν μας παραγγείλει και ο Χριστός, καθώς μας λέγει στο Ιερόν Ευαγγέλιον. «Σύ δεν ιστεύων, άλυψέ σου την κεφαλήν και το πρόσωπον σου νύψε». Δηλαδή να δίδομεν ελεημοσύνη, επειδή η κεφαλή του ανθρώπου ερμηνεύεται η ψυχή, το δε έλεον είναι η ελεημοσύνη, την οποίαν κάμνοντες λεγόμεθα ότι αλήφομεν την κεφαλήν μας, δηλαδή την ψυχήν μας, και την κάμνομεν αξίαν της Βασιλείας των Ουρανών. Πρέπει ακόμη να ανύψομεν το πρόσωπό μας, δηλαδή να πλύνομεν και να καθαρίσομεν το σώμα μας, όχι με νερόν και με άλλας καθαριότητας διαλουτρών, ως κάμνουν τα έθνη, αλλά με εξομολόγηση και μετάνοιαν, με δάκρυα κατανήξεως και μετανοίας. Και αν έως τώρα πλανόμενοι υπό του διαβόλου, εμολύναμεν την ψυχήν και το σώμα μας με τα σαμαρτίας, ας δράμουμεν καν τώρα να εξομολογηθόμεν με συντετριμένην καρδίαν εις τον πνευματικόν μας Πατέρα. Ας μετανοήσομεν, ας κλάψομεν τα σαμαρτίας μας εξ όλης καρδίας, ή να κατασκαταστήσομεν άξια της μεταδόσεως του ζωπιού σώματος και αίματος του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού. Επειδή εκείνος ως της μεταλαμβάνει ανεξομολόγητος, εκείνος γίνεται φωνεύς της ψυχής του και δεύτερος Ιούδας. Διότι καθώς ο Ιούδας παρέδωκε τον Κύριον από την φιλαργυρίαν του εις τους ασεβείς Ιουδαίους, ούτως ο μεταλαμβάνων αναξίως τον παραδίδει στην μεμολυσμένη του καρδίαν δια την αναξιότητά του. Δια τούτο ας εξομολογηθόμεν όλας μας τας αμαρτίας και ας προσπέσομεν εις τον έσπλαχνον και παντικτήρμονα Κύριον ημών Ιησού Χριστόν, δια να μας αξιώσει κατά τη λαμπροφόρον ημέραν της αυτού Αναστάσεως, να τον δεχθόμεν και να λάβομεν εις εαυτόν μας με καθαράν καρδίαν, ως λέγει ο Θείος Γρηγόριος, πρώτον δι καθαρταίων, έπειτα το καθαρό προς ομιλητέων. Και ας μην τολμήσει κανείς ανεξομολόγητος να κοινωνήσει, διότι προς κατάκρισήν του και τιμωρίαν του γίνεται η μετάδοσης και φλογίζει την ψυχήν του ασυνείδητος, καθώς λέγει η Γραφή, πύρ γάρ υπάρχει τους αναξίους φλέγων. Φοβερόν το εμπεσύν ισχύραν Θεού ζώντος, δια τούτο αξίως να πλησιάζομεν εις την Αγίαν Κοινωνίαν. Δια να αποφύγομεν λοιπόν την δικίαν ταύτην καταδίκην, ας φροντίσομεν του λοιπού αδελφή να δοξάσομεν τον Θεόν με τα μέλη μας και με το σώμα μας, διαμέσου της εργασίας των καλών και θεαρές των έργων. Τι δύσκολο είναι να απέχομεν από τα κακά, και πάλιν τι άλλο εύκολο να κάνομεν τα θεάρεστα έργα. Ας αποφασίσομεν λοιπόν εις τον εαυτόν μας με μίαν βεβαία απάρνηση των αμαρτιών. Ας εναγκαλιστόμεν την εγκράτειαν, την αποχήν των βρωμάτων, επειδή και αυτά κάμνουσι το σώμα να πηδά και να τρέχει στα κακά πάθη της αμαρτίας. Αν αγίνομεν αποστάτες της χάριτος του Θεού ως τώρα, ας επιστρέψομεν προς τον Θεόν τουλάχιστον εις το εξής και ολοψύχως, ας μετανοήσομεν εξομολογούμενοι και κλαίωμεν. Ας ζητήσομεν από τον Θεόν άφεση αμαρτιλών, ας προσφέρομεν δάκρυα. Και βέβαια θέλει μας συγχωρήσει και θέλει μας αξιώσει ο Κύριος ημών Ιησούς Χριστός, εδώ μεν να μεταλαμβάνομεν αξίως, αεί πανηγυρίζοντες εν χαρά τη λαμπροφόρον ημέραν της Αναστάσεως, εκεί δε διαπρεσβειών της σήμερον εορταζομένη σωσίας Μητρός ημών Θεοδώρας, να εντρυφόμεν εις την αιώνιον συνεχή και ανεκλάλλητον χαράν και άρρητον αγαλίασιν της Βασιλείας των Ουρανών, εις γέννητο πάντα σημάς επιτυχήν εν Χριστώ Ιησού το Κυρίο ημών, ο πρέπει πάσα δόξα τιμή και προσκύνησης συν το ανάρχο αυτού Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωπιό αυτού Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν.